τι είναι εξωσωματική γονιμοποίηση. Ο πρωτοπόρος της εξωσωματικής Ρόμπερτ Έντουαρτς είχε πει «We didn't invent ovulation or fertilization, we just put the things together to best advantage». Αυτό με απλά λόγια σημαίνει ότι ούτε την ορυξία ούτε τη γονιμοποίηση ανακαλύψαμε. Απλώς αυτό που δεν μπορεί να γίνει από μόνο του μέσα στο σώμα της γυναίκας, το κάνουμε εμείς στο εργαστήριο. Βάζουμε τους γαμέτες, οάρια και σπερματοζωάρια μαζί, για να σχηματιστεί ένα έμβριο το οποίο θα μεταφέρουμε μετά στη μήτρα. Αυτό είναι η εξωσωματική. Μάλιστα. Τώρα, πότε γεννήθηκε, ιστορικά να το δούμε λιγάκι, το πρώτο παιδί από εξωσωματική γονιμοποίηση? Το πρώτο παιδί από εξωσωματική γονιμοποίηση, Λουίς Μπράουν, γεννήθηκε 25 Ιουλίου του 1900. Λουίς Μπράουν, το όνομα? Είναι το όνομα της κοπέλας, του μωρού που γεννήθηκε 25 Ιουλίου 1978. Το 78 λοιπόν. Τώρα, έχουν περάσει λοιπόν 27 χρόνια. Τα 27 αυτά χρόνια έχουν δείξει ότι τα παιδιά που έχουν γεννηθεί από εξωσωματική γονιμοποίηση υστερούν ή διαφέρουν σε κάτι από τα παιδιά που έχουν συλληφθεί με το φυσιολογικό τρόπο, γιατρέ? Από τα μέχρι τώρα γνωστά έχει φανεί ότι δεν διαφέρει σε τίποτα ένα παιδί που έχει συλληφθεί με εξωσωματική από ένα παιδί που έχει συλληφθεί φυσιολογικά. Τίποτα, κανένα δηλαδή, κανένα πρόβλημα, καμία διαφορά. Καμία διαφορά. Γι' αυτό άλλωστε και οι έλεγχοι που υποβάλλονται οι γυναίκες που κυοφορούν παιδιά από εξωσωματική είναι οι ίδιοι ακριβώς έλεγχοι που υποβάλλονται και οι γυναίκες που κυοφορούν παιδιά που συνελήφθησαν φυσιολογικά. Πάμε τώρα να δούμε ποια ζευγάρια ενδείκνυται να υποβληθούν σε αυτή τη μέθοδο για να αποκτήσουν παιδί. Ζευγάρια που ενδείκνυται να υποβληθούν σε εξωσωματική γονιμοποίηση είναι τα ζευγάρια στα οποία η γυναίκα έχει κλειστές σάλπιγγες, σαλπιγγικός παράγων όπως λέμε, ανδρική υπογονιμότητα, παθήσεις με ανοοθυλακή ορυξία, ενδομητρίωση. Η σύγχρονη τάση είναι και στις καθέξινα αποβολές, όπου δεν βρίσκουμε κάποια αιτία να γίνεται εξωσωματική και PGD, δηλαδή προεμφυτευτικός γενετικός έλεγχος των εμβρίων. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε ότι η εξωσωματική είναι η μοναδική μέθοδος στην οποία μπορούμε να επιλέξουμε και να μεταφέρουμε τα καλύτερα και περισσότερα του ενός έμβρια, και αυτό σημαίνει υψηλό ποσοστό εγκυμοσύνης σε κάθε κύκλο. Υψηλό ποσοστό επιτυχίας δηλαδή? Υψηλό ποσοστό εγκυμοσύνης σε σχέση με τη σύλληψη που γίνεται σε φυσιολογικό κύκλο. Μάλιστα. Σίγουρα θα ενδείκνυται και για γυναίκες που είναι κάποιας μεγάλης ηλικίας. Ή, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι στη χρυσή, ας πούμε, δεκαετία. Σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, ναι. Δηλαδή για γυναίκες που είναι πάνω από τα 37, 38, 39. Εξαρτάται από το περιστατικό. Υπάρχουν γυναίκες που θα πρέπει να υποβληθούν σύντομα σε εξωσωματική, υπάρχουν γυναίκες που υπάρχουν περιθώρια να μην υποβληθούν σε εξωσωματική. Τώρα, σε ποιες εξετάσεις πρέπει να υποβληθεί το ζευγάρι πριν ξεκινήσει την εξωσωματική? Ο σύζυγος θα πρέπει να υποβληθεί σε ένα σπερμοδιάγραμμα. Εάν λοιπόν το σπερμοδιάγραμμα μας δείχνει ότι οι παράμετροι του σπέρματος είναι πολύ χαμηλότερες από αυτές που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δίνει σε ένα φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα, ίσως θα πρέπει να υποβληθεί σε καριότυπο, φύς σπέρματος και γενετική συμβουλή. Η σύζυγος θα πρέπει να υποβληθεί σε ιστεροσαλπιγγογραφία, ορμονικό έλεγχο, λαπαροσκόπηση ή ιστεροσκόπηση όπου εκεί ενδείκνυται καλλιέργεια κολπικού υγρού, και οι γυναίκες που είναι μεγαλύτερες των 35 ετών θα πρέπει να υποβληθούν σε μαστογραφία. Εδώ λοιπόν θα ήθελα να σταθούμε τώρα. Γιατί οι γυναίκες που είναι πάνω από 35 ετών πρέπει να υποβληθούν σε μαστογραφία? Υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος, γιατρέ? Ακούστε να σας πω. Ο καρκίνος του μαστού είναι μια νόσος που χτυπάει την πόρτα 1 στις 9 γυναίκες. Κατά συνέπεια είναι πολύ συχνό στην εποχή μας. Αυτά είναι στοιχεία που αφορούν τον κόσμο ή που αφορούν τη χώρα μας? Αφορούν την Ευρώπη γενικά. Την Ευρώπη. Και το ίδιο ισχύει και στη χώρα μας. Κατά συνέπεια λοιπόν θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί πριν χορηγήσουμε ορμονικά σκευάσματα σε μια γυναίκα που υποβάλλεται σε εξωσωματική, γι' αυτό ελέγχουμε και το μαστό της, ούτως ώστε να μην υπάρχει κάποια κατάσταση που χορηγώντας τα φάρμακα αυτά θα την κάνουμε πολύ χειρότερη. Αυτός είναι και ο μόνος λόγος που διενεργείται μαστογραφία σε γυναίκες μεγαλύτερες των 35 ετών. Μπορούν δηλαδή τα φάρμακα όλα αυτά που παίρνει μια γυναίκα κατά τη διάρκεια της εξωσωματικής, ορμόνες δηλαδή, να υπάρχει κάποια πιθανότητα να προκαλέσουν καρκίνο του μαστού, γιατρέ? Οι μέχρι τώρα μελέτες και μελέτες σε μεγάλο αριθμό περιστατικών που έχουν γίνει στη Σουηδία, στις ΗΠΑ, στην Αυστραλία, δεν έχουν αποδείξει ότι τα φάρμακα που χορηγούνται στην εξωσωματική μπορούν να προκαλέσουν καρκίνο του μαστού, ούτε και κάποιο άλλο καρκίνο του ανθρωπίνου σώματος. Το ζευγάρι λοιπόν, κύριε Ξηδιά, ολοκλήρωσε τις εξετάσεις, έκανε όλες αυτές τις εξετάσεις που του είπε ο γιατρός. Τώρα, τι πρέπει να κάνει από εδώ και πέρα?
Από εδώ και πέρα, πώς λοιπόν, ξεκινάει η διαδικασία δηλαδή της εξωσωματικής? θα πρέπει το ζευγάρι να έρθει σε εμάς, να γράψουμε τα φάρμακα που απαιτούνται για να ξεκινήσει και να ολοκληρώσει την προσπάθεια της εξωσωματικής του και να ορίσουμε τι πρόγραμμα θα κάνει. Σε αυτό το σημείο θα δούμε πόσο κοστίζουν τα φάρμακα της εξωσωματικής και τι καλύπτουν τα ασφαλιστικά ταμεία. Η αλήθεια είναι ότι τα φάρμακα είναι ακριβά. Κοστίζουν περίπου μεταξύ 2 και 3.000 ευρώ. Για μία προσπάθεια εξωσωματικής. Είναι πάρα πολύ. Είναι αρκετά ακριβά. Το καλό βέβαια είναι ότι πλέον τα ταμεία καλύπτουν σχεδόν ολόκληρο το ποσό των φαρμάκων.